Χρόνια πολλά, Κωνσταντίνε. Αν δεν θέλω ποιες. Πού είναι η Βίκη? Χρόνια πολλά, ό,τι επιθυμείς στο κρεβάτι σου δεν το βρεις. Ευχή. Χρόνια πολλά και να περάσει το συνεργατισμό. Χρόνια πολλά, ό,τι επιθυμείς. Υγεία, ευτυχία. Ευχή. Φίλε μου, να είσαι καλά, να με χαίρεσαι και εύχομαι να βαφτίσεις μια μέρα πραγματικούς φίλους. Ήταν πολλά ωραίο! Και εγώ θα πω. Άντε συγκατοίκη. Συγκάτοικη δεν έχω έμπνευση, ξέρεις, αλλά... Τι να σου πω, χρόνια σου πολλά, δημιουργικά. Πρωτοποριακά. Πρωτοποριακά. Εντάξει, ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλεις, πραγματικά. Πραγματικά, γιο. Θα τραντέξεις, γιο. Εγώ είπα στο 2 χρόνια, πάμε παρακάτω. Χρόνια πολλά, τι επιθυμείς, να σε πάμε καλά, να σε χαιρόμαστε. Ναι. Χρόνια πολλά, κότσο. Εντάξει, εύχομαι. Κι άλλο, ρε. Λοιπόν. Σε εύχομαι καλή επιτυχία στο μέλλον. Οκ. Γιο. Βίκη. Χρόνια πολλά Ναι. για τα εκατοστήσεις. Ναι. Σου εύχομαι μια μέρα να γίνεις άνθρωπος. Ας το. Άμε, δεν είναι αυτό.